θριαμβευτική νίκη για το XRP και τη Ripple χτες και για όλη την αγορά των κρυπτονομισμάτων. Αυτή η νίκη ήταν η μεγαλύτερη που έχει υπάρξει ποτέ στην ιστορία των κρύπτο και δεν είναι μόνο για το XRP, είναι για το Cardano, είναι για το Solana, είναι για το Matic που δέχτηκαν ένα πλήγμα λόγω της μήνυσης της Επιτροπής Κεφάλαιου Αγοράς εναντίον της Binance και Coinbase. Είναι τεράστια νίκη και για την Binance και Coinbase και 100% θα βοηθήσει στις υποθέσεις τους και είναι η νίκη για όλη την αγορά των κρυπτονομισμάτων, ξαναλέω στο σύνολο, γιατί βάζει πλέον τα θεμέλια και ξεκαθαρίζει το τοπίο, γιατί αυτή η απόφαση του δικαστηρίου ότι το XRP δεν είναι security πλέον βάζει τα θεμέλια για την ανάπτυξη του χώρου και καταστρέφει αυτή την αβεβαιότητα που είχε δημιουργήσει η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς εδώ και 3 χρόνια. Και η μεγαλύτερη νίκη που υπάρχει από αυτή την απόφαση είναι το ξεκαθάρισμα από τον δικαστή για το τι είναι security και τι είναι όχι και πότε μπορεί να βοηθήσει ένα project στην αύξηση της αξίας της τιμής ενός κρυπτονομίσματος για να μπει στην κατηγορία του security. Αυτό θεωρώ ότι είναι μεγαλύτερη νίκη για τα κρυπτονομίσματα, ειδικά στην Αμερική, όπου στα αλήθεια αυτό έχει και επιρροή για την αγορά και σε όλο τον κόσμο, γιατί η αξία της τιμής θα παίξει γενικώς για όλους σε όλο τον κόσμο. Είναι τεράστια νίκη λοιπόν και σας είχα πει σε προηγούμενο βίντεο ότι η υπόθεση της Binance και Coinbase θα εξαρτηθούν σε μεγάλο βαθμό από την υπόθεση του XRP αλλά και η όλη αγορά των κρυπτονομισμάτων στο σύνολο. Σε αυτό το κανάλι έχω κάνει ουσιαστική, λεπτομερή και σημαντική ενημέρωση πάντα για τα κρυπτονομίσματα. Έχω ενημερώσει φυσικά και για τα αρνητικά που συμβαίνουν, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι έχω κάνει σωστή ενημέρωση για το τι πραγματικά συμβαίνει. Και είναι κρίμα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή κάποια άτομα όπου περιμένουν στη γωνία πώς και πώς για κάποιο αρνητικό νέο για την Binance ή για κάποιο άλλο project να τρέξουν πρώτοι για να το πούνε και να πανικοβάλουν τον κόσμο. Και δυστυχώς οι περισσότεροι από εσάς έχετε επηρεαστεί από τέτοιους ανθρώπους και είναι κρίμα πραγματικά. Όποιος θέλει σωστή και ξεκάθαρη ενημέρωση για να καταλαβαίνει τι πραγματικά συμβαίνει, να παρακολουθήσει αυτό το κανάλι και μόνο. Και αυτό δεν το λέω για τα views, γιατί έτσι κι αλλιώς ξέρω ότι έχω περισσότερα views από τους υπόλοιπους στην Ελλάδα, αλλά το λέω περισσότερο για να έχετε σωστή ενημέρωση και να μην πέσετε θύμα των διαφόρων δεξιά και αριστερά. Αυτή η υπόθεση λοιπόν έβαλε φως στο τούνελ. Ο δικαστής ξεκαθαρίζει γιατί το XRP δεν είναι security και όπως βλέπετε εδώ πέρα ξεκάθαρα λέει ότι οι programmatic buyers δεν θα μπορούσαν να περιμένουν την αύξηση της αξίας του XRP από την Ripple και ότι επίσης κάποιοι αγοραστές το XRP δεν θα μπορούσαν να ξέρουν ή να περιμένουν ότι κάποια από τα χρήματα θα πηγαίνανε στην Ripple. Και όπως και να έχει λέει ότι οι επενδυτές που αγόρασαν το XRP δεν επένδυσαν στα αλήθεια στη Ripple. Οπότε έτσι δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι η Ripple ήταν αυτή που θα αύξησε την αξία του XRP, αν και η Ripple είναι αυτή που θα βελτιώσει την τεχνολογία του XRP και σίγουρα θα βοηθήσει την ανάπτυξή του, αλλά όχι ότι αναμένεται η αύξηση της αξίας από το XRP άμεσα όπως το κάνουν οι εταιρείες χρηματιστηρίου όπως Tesla, Amazon και Coca-Cola και διάφορες άλλες που ξέρετε. Γιατί αυτό προσπαθούσε να κάνει η Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς είναι να βάλει την Ripple στην ίδια κατηγορία με τις άλλες εταιρείες χρηματιστηρίου και να θεωρήσει το XRP σαν μια μετοχή μιας εταιρείας χρηματιστηρίου. Και έτσι λοιπόν αυτό θα βοηθήσει τώρα και στις υποθέσεις που θα κοιτάξουν οι δικαστές της Binance και της Coinbase, όπου η SEC εκεί πέρα κατηγορεί ότι έχουν κάνει λίστες κρυπτονομίσματα που είναι securities όπως το Cardano, όπως το Solana, το Matic και ειδικά αυτά τα τρία project. Και αν δεν θεωρήσεις το XRP security, σε καμία περίπτωση δεν μπορείς να θεωρήσεις Cardano, Solana, Matic και άλλα τέτοια αποκεντρωμένα project. Σε καμία περίπτωση. Και είμαι σίγουρος ότι όσοι γνωρίζετε έστω τα βασικά από τα κρυπτονομίσματα, blockchain, decentralized και αυτά τα συγκεκριμένα project, το καταλαβαίνετε αυτό αρκετά καλά. Και όπως καταλαβαίνετε, τα νέα ήταν αρκετά καλά για το XRP. Η Coinbase ανακοίνωσε άμεσα σε 2-3 ώρες μετά την απόφαση του δικαστηρίου ότι θα κάνει release το XRP στην πλατφόρμα και αναμένεται να το κάνουν list ξανά όλα τα ανταλλακτήρια που το είχαν βγάλει τότε όταν η SEC μήνυσε το XRP το Δεκέμβριο του 2020. Και επιτέλους λοιπόν μπαίνει φως στο τούνελ σχετικά με αυτό και μπαίνει μια τάξη σε πολλά πράγματα. Αναμένουμε νομοθεσίες και στην Αμερική για να ξεκαθαριστεί το τοπίο από το Κογκρέσο, δηλαδή σχετικά με τα κρυπτονομίσματα. Περιμένουμε την έγκριση του πρώτου Bitcoin ETF στην Αμερική, της BlackRock το πιο πιθανόν, και άλλοι έχουν μπει στη σειρά. Και άλλος τεράστιος θεσμικός επενδυτής, Fidelity Investments, έκανε αίτηση ξανά για spot Bitcoin ETF και για το Fidelity θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μισό BlackRock, γιατί διαχειρίζεται περιουσιακά στοιχεία αξίας 4,5 δισεκατομμυρίων.
Και αφού το XRP πέρασε το πιο σκληρό τεστ που θα μπορούσε να περάσει ποτέ, γιατί η SEC προσπαθούσε να πιέσει το XRP να συμβιβαστεί με ένα πρόστιμο 1,5 δισεκατομμυρίου και δεν δέχτηκε, δεν έκανε πίσω ποτέ, πάλεψε μέχρι το τέλος. Το community ήταν απίστευτα υποστηρικτικό και δυνατό, τόσο που με είχε εκπλήξει γιατί δεν περίμενα να υπάρχει πραγματικά τόση μεγάλη υποστήριξη. Και αυτοί που είναι πίσω από το XRP φαίνεται ξεκάθαρα ότι είναι άγρια θηρία και ότι δεν μασάνε και τους αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια σε αυτή την περίπτωση. Όμως, σε αυτό το σημείο θέλω να ξεκαθαρίσω ότι σε καμία περίπτωση δεν προσπαθώ να δώσω κάποιο μεγάλο ενθουσιασμό για να πάτε να επενδύσετε άμεσα. Γιατί τώρα αυξήθηκε η αξία του XRP, μπορεί να κάνει και διόρθωση. Η αξία του XRP εξαρτώται και από διάφορα άλλα γεγονότα, όπως και την κατάσταση της αγοράς στο σύνολο και από άλλα διάφορα πράγματα που μπορεί να κάνουν. Κάποιοι μπορεί να κάνουν sell-off και να εκμεταλλευτούν αυτό το σύντομο pump. Και σε γενικές γραμμές προσπαθώ να σας πω τις προοπτικές σε βάθος χρόνου, όπου το XRP φαίνεται τουλάχιστον τη δεδομένη στιγμή ότι έχει καλές προοπτικές. Έτσι. Αλλά προτού κάνει κάποιος κάποια κίνηση, σας παρακαλώ να κάνετε σοβαρή μελέτη και μετά από κατανόηση και δική σας ευθύνη και μόνο να κάνετε κάποια κίνηση, αν εσείς και μόνο το αποφασίσετε και το θέλετε. Εγώ σας λέω τα γεγονότα, λέω τη δική μου άποψη, αλλά θέλω να μείνει σαν δική μου άποψη και τίποτα άλλο παραπάνω. Και μετά, πάνω στο θέμα της υπόθεσης Binance και Coinbase, αυτά ίσως να καθυστερήσουν. Το πιο πιθανόν είναι να είναι υπέρ της Binance και Coinbase και αυτές οι υποθέσεις. Ίσως η Binance να πληρώσει κάποιο μικρό πρόστιμο, αλλά όπως και να έχει, δεν είναι κάποιο ακραίο σενάριο φάση να κλείσει η Binance και όλο αυτό που σπέρνουν κάποιοι δεξιά και αριστερά. Μην ακούτε τέτοιες ιδέες, σας το έχω αναλύσει και ξεκαθαρίσει σε προηγούμενα βίντεο τι ακριβώς είναι η υπόθεση με την Binance και τι σημαίνει εκεί πέρα. Όταν μιλάμε για μεγάλους γίγαντες της αγοράς, πάντα θα υπάρχουν τέτοια προβλήματα, αλλά πρέπει να ξέρετε τι ακριβώς συμβαίνει και όχι να πανικοβάλλεστε από κάποια headlines και από κάποιους που προσπαθούν να πανικοβάλλουν τον κόσμο δεξιά και αριστερά, εκμεταλλεύοντας αυτά τα γεγονότα για μερικές προβολές. Και φυσικά πριν ολοκληρωθεί αυτό, υπάρχει άλλο ένα πράγμα το οποίο θα δώσει το τελικό χτύπημα στην SEC και θα καθορίσει σε μεγάλο βαθμό το momentum του Bitcoin, και αυτό θα είναι η έγκριση του πρώτου Bitcoin ETF στην Αμερική. Όπου, όπως είπαμε, αναμένεται, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να αρνηθούν στην BlackRock, και ακόμα και αν αρνηθούν θα ξανακάνει αίτηση και θα πάρει έγκριση. Περισσότερες λεπτομέρειες σχετικά με αυτό έχω δώσει και σε άλλο βίντεο. Επίσης, πολύ σημαντικό να επισημάνουμε ότι το πρώτο Bitcoin Spot ETF ξεκινάει σε ένα μήνα στην Ευρώπη. Στην Αμερική καθυστερούν και για πρώτη φορά στην ιστορία συμβαίνει πάνω στην εξέλιξη να υπάρχει καθυστέρηση στην Αμερική, όπου ξέρουμε τώρα γιατί γίνεται. Όποιος έχει παρακολουθήσει αυτό το κανάλι ξέρει ακριβώς τι γίνεται και γιατί συμβαίνει αυτό. Αλλά στην Ευρώπη, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, επειδή έχουμε ήδη ένα ξεκάθαρο νομοσχέδιο, το MiCA, που έχω ενημερώσει σε αυτό το κανάλι, μπορεί να υπάρχει και έγκριση για Bitcoin Spot ETF, και έτσι λοιπόν θα έχουμε σε ένα μήνα, και σιγά σιγά λοιπόν αυτό θα ξεφύγει και θα δημιουργήσει ένα τεράστιο momentum σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς πότε θα συμβεί αυτό, γιατί εξαρτάται και από διάφορα άλλα γεγονότα για να συμβεί ένα τεράστιο momentum και να δούμε ξανά το Bitcoin όπως το είδαμε και το 2021, αλλά σίγουρα αυτή τη στιγμή χτίζονται όλα τα θεμέλια για αυτό το μεγάλο momentum. Και είναι κρίμα να μην τα βλέπετε όλα αυτά και να ακούσετε διάφορους δεξιά και αριστερά που προσπαθούν να φοβήσουν τον κόσμο αυτή τη στιγμή και να δημιουργήσουν αβεβαιότητα. Δεν είμαι εδώ για να σας πείσω για το ότι το Bitcoin θα ανέβει και τα διάφορα κρυπτονομίσματα. Εγώ προσωπικά έχω κάνει τη δική μου έρευνα, ξέρω τι κάνω. Μέχρι στιγμής είμαι αρκετά κερδισμένος με διάφορους τρόπους. Έχω πει σε αυτό το κανάλι πάνω από 70 διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μπορείτε να κερδίσετε από τα κρυπτονομίσματα, και νομίζω ότι και εγώ ίδιος το έχω αποδείξει με διάφορους τρόπους για το πώς μπορεί να κερδίσει κάποιος από τα κρυπτονομίσματα. Και ειδικά με την τελευταία κίνηση που έκανα με την εξόριξη του Bitcoin που έχω χτίσει στο Dubai, όπου και συνεχώς μεγαλώνει και η φάρμα αυτή. Στο σύντομο μέλλον θα σας κάνω και κάποια έξτρα ενημέρωση σχετικά με αυτό. Και γενικώς λοιπόν μπαίνουν αρκετά θεμέλια στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ετοιμάζονται και άλλες νομοθεσίες να περάσουν σύντομα. Θα μπορούσα να μπω σε διάφορες λεπτομέρειες, αλλά θα τα δούμε αυτά ίσως και σε κάποιο άλλο βίντεο. Όπως και στην Αμερική. Το Google Play Store επίσης αγαλιάζει τα NFT games, όχι τα gambling, αυτά που έχουν να κάνουν με καζίνο και τα διάφορα τέτοια, αλλά NFT games όπως το Axie Infinity και τα διάφορα. Και αυτή την αγορά, αυτή την εξέλιξη δεν μπορεί να τη σταματήσει πλέον κανένας. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να την αγαλιάσουν και να την κατακτήσουν. Και όσο κάποιοι από εσάς τουλάχιστον είστε σε αβεβαιότητα, οι μεγάλοι παίχτες της αγοράς όπως BlackRock, Fidelity Investments και άλλοι τόσοι που διαχειρίζονται 3 εκατομμύρια, βάζουν τα θεμέλια τους και ετοιμάζονται να κατακτήσουν αυτή την αγορά. Εσείς τι θα κάνετε?
Σε αυτό το σημείο θέλω να κάνω και μια αναφορά στον χορηγό του σημερινού βίντεο, που είναι το BitGet, ένα από τα καλύτερα και πιο αξιόπιστα ανταλλακτήρια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Πρόσφατα ανακοίνωσαν και τα Proof of Reserves που είναι πάνω από 223%, κυρίες και κύριοι, από τα καλύτερα Proof of Reserves που έχουμε δει. Σε αυτό το ανταλλακτήριο μπορείτε να κάνετε αγορά πώληση κρυπτονομισμάτων στα χαμηλότερα fees, trading, copy trading και πάρα πολλά άλλα. Link στην περιγραφή του βίντεο για όσους θέλουν να ξεκινήσουν και με ένα bonus των 50 δολαρίων για τους νέους χρήστες. Για οποιαδήποτε απορία, γράψτε κάτω στα σχόλια και ευχαρίστω να σας βοηθήσουμε την πρώτη ευκαιρία. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Περιμένω να ακούσω και τις δικές σας απόψεις κάτω στα σχόλια. Ένα like και εγγραφή στο κανάλι, σε δεν έχετε κάνει ακόμα, και τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Καλή συνέχεια και πολλά πολλά κέρδη.